Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Άλλη Όψη πραγματοποιήθηκε φέτος στο Κολυνδρό Πιερίας και είχε ως στόχο να βοηθήσει τα άτομα με αναπηρία που συμμετείχαν να αποκτήσουν υψηλότερο επίπεδο αυτονομίας. Ονομάζομαι Διβάνογλου Ανέστης, είμαι πρόεδρος στην Άλλη Όψη. Είμαι φυσικοθεραπευτής, κάνω το διδακτορικό μου στο Πανεπιστήμιο Καρολίνσκα στη Στοκχόλμη, πάνω σε ανθρώπους με κάκος μυελού. Είναι μια συγκεκριτική μελέτη μεταξύ Στοκχόλμης και Θεσσαλονίκης. Η Άλλη Όψη είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο, το οποίο ιδρύθηκε πριν από περίπου ένα χρόνο στη Θεσσαλονίκη. Σκοπός του σωματείου είναι η οργάνωση εκπαιδευτικών προγραμμάτων, τα οποία απευθύνονται σε ανθρώπους με κινητική αναπηρία, ώστε εκείνοι να βελτιώσουν την αυτονομία τους. Βασίζεται στην αρχή της ομότιμης υποστήριξης. Δηλαδή, οι εκπαιδευτές έχουν ήδη κινητική αναπηρία και αποτελούν πρότυπα εντός εισαγωγικών για τους συμμετέχοντες. Η ιδέα για την ίδρυση της Άλλης Όψης, για την πραγματοποίηση της Άλλης Όψης, ξεκίνησε το 2005. Ήμουν στη Σουηδία. Επί 4 χρόνια δούλευα ως φυσικοθεραπευτής σε ένα κέντρο κατάστασης. Έφυγα από τη Σουηδία για να έρθω Ελλάδα και σκέφτηκα ότι δομές τέτοιου είδους λείπουν από την Ελλάδα. Άνθρωποι με αναπηρία μπορεί να προκαλέσουν πολύ καλό πρότυπο και πολύ καλό παράδειγμα για άλλους ανθρώπους με κινητική αναπηρία. Οπότε λοιπόν συνάντησα μια σουηδική μη κερδοσκοπική οργάνωση, που ονομάζεται Rekryteringsgruppen, και τους προσέγγισα και συζητήσαμε για το πώς μπορούμε κάτι τέτοιο να το εφαρμόσουμε στην Ελλάδα. Οι Σουηδοί είχαν εμπειρία ήδη από το παρελθόν για το πώς αυτό το πράγμα έχει πραγματοποιηθεί και σε άλλες χώρες, όπως είναι η Ουκρανία, όπως είναι η Λιθουανία, η Λευκορωσία, η Νορβηγία. Το 2005 λοιπόν ξεκινήσαμε να συζητάμε μαζί με τους Σουηδούς. Αρχές 2006 εγώ ήρθα στην Ελλάδα, συνάντησα πολύ αξιόλογους ανθρώπους. Ήμουν πολύ τυχερός που τους συνάντησα. Συνάντησα τον Γιώργο Τοξοβέργη, την Αντωνία Διαμαντίδου, τη Μαργαρίτα τη Γεωργίου την ήξερα από τη Σουηδία, η Γεωργία Φίκα την ήξερα από τη Σουηδία. Έτσι λοιπόν οι 4 τους πήγαν στο πρόγραμμα στη Σουηδία, πήραν ιδέες για το κομμάτι της οργάνωσης και της εκτέλεσης και της πραγματοποίησης των δραστηριοτήτων. Και την επόμενη χρονιά στείλαμε και άλλους ανθρώπους πάνω στη Σουηδία. Εγώ μάλιστα πήγα και στην Ουκρανία σε αντίστοιχο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Η βασική αρχή της Άλλης Όψης είναι η ομότιμη υποστήριξη. Οι εκπαιδευτές δηλαδή με αναπηρία, οι οποίοι έχουν περάσει από ειδική εκπαίδευση και έχουν μάθει όχι μόνο οι ίδιοι να είναι αυτόνομοι, αλλά και το πώς είναι να εκπαιδεύουν άλλους ανθρώπους με κινητική αναπηρία. Επίσης, ένα πολύ βασικό κομμάτι είναι το υποστηρικτικό προσωπικό, χωρίς το οποίο η Άλλη Όψη δεν μπορούσε να λειτουργήσει. Το υποστηρικτικό προσωπικό είναι άνθρωποι όχι απαραίτητα θεραπευτές, όχι απαραίτητα νοσηλευτές. Ναι, πολλοί από αυτούς είναι θεραπευτές, είναι νοσηλευτές, κάποιοι είναι γιατροί, κάποιοι είναι γυμναστές, αλλά όταν ζητούμε κάποιον να δηλώσει συμμετοχή στο υποστηρικτικό προσωπικό, στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα Άλλη Όψη, δεν ζητούμε βιογραφικό. Δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει ο κόσμος να έχει διάθεση να μάθει πράγματα. Το υποστηρικτικό προσωπικό δεν είναι προσωπική βοήθεια. Δεν είναι δηλαδή ένα συμμετέχοντας με ένα υποστηρικτικό προσωπικό. Όλοι είναι με όλους και αυτό διευκολύνει στο να μην παρέχεται παραπάνω βοήθεια, παραπάνω υποστήριξη στο συμμετέχοντα από αυτή που χρειάζεται. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Άλλη Όψη μπορεί να υποστηρίξει μέχρι 30 συμμετέχοντες, όχι παραπάνω. Και όχι παραπάνω γιατί το κλειδί είναι το να βρούμε το λειτουργικό επίπεδο του κάθε συμμετέχοντα και τις ανάγκες του.